Χαίρετε, χαίρετε. Είμαι ο Αλέξανδρος, είναι η πρώτη φορά που με βλέπετε. Αυτό είναι το κανάλι μου, πολύ μικρό το κανάλι, αλλά για χαβαλέ το έχω. Έχουμε ένα μηχανάκι σήμερα εδώ του φίλου μας του Παναγιώτη που είναι πίσω από την κάμερα και ντρέπεται να φανεί στην κάμερα. Χαίρετε. Χαίρετε λέει. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα πολύ μικρό review έτσι ίσα ίσα να δείξουμε το μηχανάκι. Και αυτό το ζώνεται στο 350Ε. Ωραία. Το σκούτερ, πολύ ωραίο, καινούριο. Είναι πρόσφατα αγορασμένο. Και επίσης ο λόγος του βίντεο είναι ότι εδώ ο φίλος μας ο Παναγιώτης έβαλε ένα βαριατόρ πάνω, το J Costa, και θέλουμε να δείξουμε τη διαφορά σε σχέση με ένα μαμά. Έτσι. Αυτά. Πόσο το βάλε στο βαριατόρ, Παναγιώτη? 280 ευρώ με δική μου τοποθέτηση. 280 ευρώ το αγορά. 280 ευρώ αγορά. Ωραία. Αυτά. Δείξε και το μηχανάκι τώρα. Να δω το μηχανάκι. Έχουμε και αυτά τα μπλε τα λαμπάκια εδώ πέρα που στην ευρωπαϊκή την αγορά έρχονται αποσυνδεδεμένα. Αλλά εδώ ο φίλος ο Παναγιώτης τα έχει βάλει. Ωραίο μεγαλούτσικο είναι με τη σελάρα του. Ο κόλος του είναι λίγο φαρδής για τα γούστα μου βέβαια. Είναι λες και έχει φάει πολύ. Και έχει μεγαλώσει ο κόλος του. Με την οθονίτσα του. Αμέ. Ηλεκτρονικά. Έχει και screen mirroring άμα θέλετε. Μπορείς να βάζεις από Android, ξέρω εγώ, δεν ξέρω. Παίζει και από Apple. Από τα πάντα. Α, κάνει mirroring και από Apple. Αμέ. Οκ. Ωραίο. Φωτάκια εδώ, δείξε, φωτάκια. Φωτάκια εδώ στους διακόπτες. Θερμενόμενα grip. Πολύ ωραίο. Ζελατίνα ηλεκτρική. Πολύ ωραίο. Γενικώς αυτό. Να ανοίξω. Πώς ανοίγει πάνω? Από εδώ. Πρέπει να το κλείσεις πρώτα. Να το κλείσω. Οκ. Α, δεν ανοίγει. Για λόγους ασφάλειας. Οκ. Εντάξει, έχει εδώ την πραμάτια του μέσα, αλλά όπως βλέπετε, φοράει δύο κράνη. Για πλάκα. Έχει πολύ χώρο, ρε παιδί μου, φαίνεται και απ' έξω το μηχανάκι ότι θα έχει χώρο. Εντάξει, αυτά. Τα φρενάκια είναι ωραία. Το έχω οδηγήσει και εγώ, είναι πολύ ωραίο. Για τα λεφτά του ειδικά, πόσο πάει? Τώρα πλέον έχει 5.300 περίπου και 5.600 έχει όταν το πήρα εγώ πριν 6 μήνες. Άρα πες με περίπου 5.500 το παίρνεις. Ναι, βέβαια. 3,5. Πόσα άλογα? 37 λέει η εταιρεία. 37. Ωραίο είναι. Λάστιχα θέλει μόνο. Ναι, από την αγορά, ναι, γιατί έχει κάτι κινέζικα πάνω μάπα. Λοιπόν, αυτά. Και τώρα θα σας δείξουμε λίγο πώς τσουλάει με αυτό το βαριατόρ που είπαμε, το J Costa. Άντε, τσάου. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Μικρό, ελπίζω να σας άρεσε. Θα έχουμε και συνέχεια. Περίπου σε... βασικά την άλλη εβδομάδα επάνω. Την άλλη εβδομάδα θα φτιαχτεί στο μηχανάκι, θα γίνει remap, θα φτιαχτεί λίγο εισαγωγή, λίγο η εξάτμιση και θα γίνει ένα remap στον εγκέφαλο. Τότε θα βάλουμε άλλο ένα βιντεάκι για το πώς τσουλάει σε σύγκριση με τώρα. Λοιπόν, αυτά και ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και σύντομα βγαίνει και το μηχανάκι το άλλο, το Μπούσα.
μετά από αρκετό καιρό ανυπαρξίας στο YouTube μπορεί να ανεβάσω, να βάλω και κανένα βιντεάκι καινούριο. Σίγουρα θα έρθει και κανένα βιντεάκι με το Πούσα. Θα δούμε. Λοιπόν, αυτά. Χαιρετώ.